Grazie. Muito obrigado. Grazie, grazie, grazie. Είναι. È scritto a mano. Εδώ είναι το ίδιο. Apostolo Marco. Και αυτό το αυγό από την Αρχόντισσα. Είναι το La αυγό που risurrezione. προσφέρεται. Grazie. Questo San Pietro e la cupola. Τον φρόνο της Βασιλικής. E questi sono le mie esortazioni apostoliche. Παιδιά, με ελάτε να αποχαιρετήσετε εσείς. Να χαιρετήσουμε. Να χαιρετήσετε και να